Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μαζί και απόψε στην εκπομπή της τηλεόρασης του Capital Υγεία και Ζωή. Μια εκπομπή που μας συντροφεύει για 23 τόσα χρόνια στην προσπάθεια να βοηθήσει τους τηλεθεατές να κατανοήσουν τις διάφορες ασθένειες, να μάθουν πώς γίνονται η διάγνωση αυτών των ασθενειών, η αντιμετώπιση, η θεραπεία, αλλά κυρίως η πρόληψη όλων αυτών που θα πούμε και στην απόψινή μας εκπομπή. Θέμα για την απόψινή εκπομπή, η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Με πιο σύντομο τρόπο, HAP. Είναι, αν θέλετε, μια καινούρια ασθένεια που μπήκε στη ζωή μας, με αρκετά προβλήματα. Όλα αυτά βέβαια θα μας τα πει ο καλεσμένος μας, ο εκλεκτός φιλοξενούμενος μας Βασίλειος Σεφερλής. Γιατρέ μου, σε καλωσορίζω στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ για την τιμητική πρόσκληση να βρίσκομαι απόψε μαζί σας. Είναι η χαρά μας. Ο κύριος Σεφερλής είναι πνευμονολόγος, είναι μέλος της Πνευμονολογικής Εταιρείας Κύπρου και υπεύθυνος της ομάδας εργασίας σε σχέση με την HAP, τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Ξεκινώντας, να δούμε τι είναι αυτή η καινούρια, θα έλεγα, ασθένεια, η οποία ταλαιπωρεί πάρα πολύ κόσμο. Καταρχήν να πούμε γιατί ασχολούμαστε τόσο με τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Σύμφωνα με τα δεδομένα του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας, η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια αποτελεί την τρίτη αιτία θανάτου παγκοσμίως. Και μόνο αυτό το δεδομένο πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό για την ιδιαίτερη ενασχόλησή μας με αυτή την νόσο. Και μιλάμε τρίτη αιτία θανάτου, όχι θεμάτων που αφορούν τους πνεύμονες. Όχι, ευρύτερα. Όπως και ο αριθμός των νοσούντων από χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια παγκοσμίως αγγίζει τα 400 εκατομμύρια. Είναι τεράστιος ο αριθμός, όπως καταλαβαίνετε, οπότε είναι μία νόσος που τη συναντάμε καθημερινά εμείς οι πνευμονολόγοι. Πότε, ποια χρονολογία καθορίστηκε, αν θέλεις, αυτή η ασθένεια, με την έννοια ότι προϋπήρχαν προβλήματα από αυτή την ασθένεια, αλλά πότε τυποποιήθηκε? Τυποποιήθηκε πριν αρκετά χρόνια και γι' αυτό έχουμε, ως πνευμονολόγοι έχουμε ασχοληθεί ιδιαίτερα με αυτή την νόσο, όχι τόσο σε διαγνωστικό επίπεδο, όσο και σε θεραπευτικό επίπεδο, με πολλές νέες μεθόδους, νέα φάρμακα, όμως υπάρχει μια παγκόσμια συμφωνία για την χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια που ονομάζεται GOLD. Από εκεί βγαίνουν και οι επίσημες οδηγίες όσον αφορά την πρόληψη, τη διάγνωση και τη θεραπεία. Αυτές οι οδηγίες ανανεώνονται σε πολύ τακτά χρονικά διαστήματα, με νέες μελέτες που προκύπτουν, με νέα δεδομένα, οπότε το πεδίο της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας έχει μια πολύ δυναμική εξέλιξη, τόσο στη διάγνωση όσο και στη θεραπεία. Το οποίο είναι αν θέλεις, η παρενέργεια του πόσο πολύ μπήκε στη ζωή μας με τους αριθμούς που έχετε αναφέρει προηγουμένως. Να περιγράψουμε αυτή την ασθένεια. Ωραία, θα τα πούμε με απλά λόγια να μας καταλάβει. Όσο πιο απλά γίνεται, αυτός είναι ο στόχος. Η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, όπως λέγεται, το όνομά της είναι χρόνια. Τι προκαλεί? Προκαλεί δύσπνοια στον άρρωστο, δυσκολία στην αναπνοή. Αυτό οφείλεται στη μόνιμη στένωση των αεραγωγών, δηλαδή των σωλήνων των πνευμόνων μας, και βλάβη στις κυψελίδες. Οι κυψελίδες είναι ένα σημείο των πνευμόνων που εκεί γίνεται η ανταλλαγή του οξυγόνου με το διοξείδιο του άνθρακα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτή η στένωση είναι μόνιμη, δεν είναι αναστρέψιμη δυστυχώς, αλλά αυτός είναι ο ορισμός της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας. Μοιάζει με άλλες ασθένειες των πνευμόνων? Όταν λέμε χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, περιλαμβάνει μέσα τρεις νόσους. Είναι η χρόνια βροχίτιδα, είναι το βροχικό άσθμα που επίσης είναι αποφρακτική νόσο, δηλαδή και αυτό προκαλεί στένωση των αεραγωγών, και υπάρχει και το εμφύσιμα. Το εμφύσιμα οφείλεται κυρίως στην καταστροφή των κυψελίδων, δηλαδή όπως είπαμε και πρωτήτερα, του σημείου όπου γίνεται η ανταλλαγή των αερίων μέσα στον πνεύμονα. Ποιο είναι εκείνο το σημείο που μια βροχίτιδα ή μια ασθένεια των πνευμόνων που δεν είναι στην κατάσταση να την κατατάξουμε σαν HAP? Κάποιος που μας ακούει τώρα και έχει βροχίτιδα, ναι, θα πει έχω HAP? Ναι, όχι. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έχει χρόνια βροχίτιδα, να έχει πολλά επαναλαμβανόμενα επεισόδια βροχίτιδος μέσα στο χρόνο.
έτσι ώστε και τουλάχιστον για 2 συναπτά χρόνια, έτσι ώστε να πούμε ότι ο ασθενής αυτός έχει χρόνια βροχίτιδα και να υποπτευθούμε ότι μπορεί να είναι μέσα στη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Άρα η συχνότητα εκείνη σε ένα χρόνο θα... Ναι, δηλαδή αν δώσει το μήνυμα ασθενής για τουλάχιστον 2 χρόνια κάνει πάνω από 2 επεισόδια βροχίτιδος μέσα στη διάρκεια, όπως είπαμε, του χρόνου, τότε μας βάζει την υποψία ότι μπορεί να πρόκειται για μια χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια που περιλαμβάνεται στη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Λοιπόν, ωραία. Να βρούμε τους υπόπτους για αυτήν την ασθένεια. Όπως πολλοί κόσμος τα ξέρει, η κύρια αιτία είναι το κάπνισμα. Επίσης, στο 80% των περιπτώσεων χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας είναι το κάπνισμα. Έχουμε επίσης την ατμοσφαιρική ρύπανση. Γι' αυτό και η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια αναφέρεται και σαν νόσος του αναπτυγμένου κόσμου. Δεν συναντάται εύκολα σε χώρες που δεν είναι τόσο μπροστά βιομηχανικά. Επίσης, οφείλεται στην επαγγελματική έκθεση, σε χημικά. Ακόμα και όταν κάποιος έχει στο σπίτι του τζάκι ή ξυλόσομπα, είναι αυτό που λέμε έχει έκθεση σε καύση βιομάζας και αυτό μπορεί να του προκαλέσει χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Έχουμε ασθενείς που έρχονται στα ιατρεία μας, τα πνευμονολογικά, τους κάνουμε τις εξετάσεις που πρέπει, τους λέμε ότι έχουν χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και ρωτούν αφού δεν κάπνισα ποτέ. Αν όμως έχει τζάκι ή ξυλόσπα στο σπίτι, εκτίθεται δηλαδή σε καύση αυτή της βιομάζας για αρκετά χρόνια, μπορεί να του προκαλέσει χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Επίσης, υπάρχουν η επαγγελματική έκθεση σε χημικές ουσίες. Και αυτό που είναι σπανιότερο είναι οι γενετικοί παράγοντες, όπως η έλλειψη Α1 αντιθρυψίνης. Που είναι πολύ σπάνιο, δηλαδή το συναντάμε πολύ σπάνιο. Αυτές είναι κυρίως οι αιτίες που προκαλούν τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Επειδή πολλές φορές οι φίλοι καπνιστές αφισβητούν διάφορα δεδομένα με την έννοια ότι υπάρχει στην κοινωνία μια μεγάλη προσπάθεια για τη μείωση του καπνίσματος και δεν τους αρέσει πολύ να ακούνε αυτά τα πράγματα. Όμως θέλω να τεκμηριώσουμε, αν θέλεις, ξεκάθαρα την επίδραση του καπνίσματος σε αυτή την μη αναστρέψιμη ασθένεια. Θέλω να μείνουμε σε αυτό το κομμάτι για να μπαίνουμε, αν θέλεις, χωρίς να το ξεκινήσουμε τώρα, και στην πρόληψη. Ναι, το κάπνισμα, όπως είπαμε και πριν, είναι κύρια αιτία της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας. Και αυτό γιατί προκαλεί βλάβες μέσα στο πνεύμονα και στους δύο πνεύμονες, εξυπακούεται, οι οποίες είναι μη αναστρέψιμες, τον καταστρέφει το πνεύμονα. Ποια ουσία από το τσιγάρο προκαλεί, γιατί θα έρθω και στα άλλα τα καινούργια. Εντάξει, θα μιλήσουμε για τον ατμισμό. Έτσι, θέλω και εδώ να το δούμε αυτό. Κυρίως τώρα και η νοικοτήνη και η πίσα και οι δύο έχουν ενοχοποιηθεί για βλάβη στον πνεύμονα. Και κυρίως είναι συσσωρευμένη η βλάβη. Δηλαδή, όσο περισσότερα χρόνια καπνίζει κάποιος και όσο περισσότερα τσιγάρα κάνει κάποιος, τόσο περισσότερο αυξάνει την πιθανότητα να έχει μια χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Νωρίς ή αργά, αυτό εξαρτάται και από γενετικούς παράγοντες των πνευμόνων μας. Αλλά το κάπνισμα είναι η καθοριστική αιτία της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας. Και γι' αυτό όταν ένας ασθενής διακόψει το κάπνισμα εγκαίρος, τότε βλέπουμε ότι αυτοί οι δείκτες στις πυρομέτρηση που θα μιλήσουμε παραπάνω έχουν πιο βραδία πτώση από ότι αν κάπνιζε, συνέχισε την καπνιστική του συνήθεια όπως πριν τη διάγνωση της χρόνιας αποφρακτικής. Ωραία. Να πάμε και στα ατμίζοντα προϊόντα που έχουν βγει στην αγορά και τα βλέπουμε. Τα ατμίζοντα προϊόντα όταν είχαν πρωτεμφανιστεί είχαν δώσει μία έτσι ελπίδα σε εμάς τους πνευμονολόγους ότι ίσως αποτελούν μια στρατηγική διακοπής του καπνίσματος. Όμως όλα αυτά με διάφορες μελέτες απορρίφθηκαν και ειδικά στο ηλεκτρονικό τσιγάρο, το φιαλίδιο που περιέχει κάποιες αρωματικές ενώσεις ενοχοποιήθηκαν σε μεγάλες μελέτες για καρκίνο του πνεύμονα. Οπότε και ο ατμισμός ακόμα δεν θεωρείται ασφαλής, δηλαδή δεν θεωρείται ότι κάποιος που ατμίζει δεν θα κάνει χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Να πούμε ότι με τον ατμισμό
εισπνέει νοικοτήνη Απλώς το άτομο. είναι μικρό, διαλέγει πόσα μιλιγκράμμ νοικοτήνης θα εισπνέει και τα λοιπά. Και με τα τσιγάρα θα πει κάποιος ότι μπορούσε να τα επιλέξει τα light κλπ. Όμως πολύ σωστά. Το μόνο που γλιτώνει στην ουσία είναι η πίσσα που έχει το χαρτί του τσιγάρου. Ακριβώς. Που και εκείνη ενοχοποιείται. Αλλά τις παρενέργειες της νοικοτήνης τις λαμβάνει κανονικά. Αυτό ακριβώς. Ωραία. Να πάμε. Έχουμε περιγράψει την ασθένεια. Ο κόσμος που μας ακούει τώρα, ποιο είναι το καμπανάκι για να πάει στον πνευμονολόγο του, στον προσωπικό του γιατρό καταρχήν να ξεκινήσει να αναφέρει ότι κάτι δεν πάει καλά και πρέπει να σκεφτούμε και αυτή την Τα δύο ασθένεια. κύρια συμπτώματα της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας είναι ο χρόνιος βήχας, παραγωγικός με φλέγματα, με απόχρεμψη και η δυσκολία στην αναπνοή, στην κόπωση. Δηλαδή όταν ανέβαινε πριν μια σκάλα άνετα, τώρα βλέπω ότι σιγά σιγά δεν μπορεί να τα καταφέρει όπως πριν. Αυτά είναι τα δύο κύρια συμπτώματα που πρέπει να τον οδηγήσουν στο γιατρό, πρώτα στο γενικό του γιατρό και από εκεί πέρα ο γενικός του γιατρός να σκεφτεί ότι αυτός ο ασθενής μπορεί να έχει χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και να παραπεμφθεί στον πνευμονολόγο που είναι ο ειδικός γιατρός που θα πει στον ασθενή σε τι στάδιο είναι, γιατί η ΧΑΠ έχει στάδια, δεν είναι χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια όλοι στον ίδιο παρονομαστή. Έχουμε την ήπια χρόνια αποφρακτική, τη μέτρια, τη σοβαρή και την πολύ σοβαρή. Πολύ σοβαρή είναι αυτή που λέμε τελικό στάδιο, που εκεί αναπτύσσεται και αναπνευστική ανεπάρκεια. Δηλαδή πλέον ο πνεύμονας δεν μπορεί να κάνει σωστά τη δουλειά του. Και ο ασθενής υποστηρίζεται με οξυγόνο κτλ. Δηλαδή είναι μια πολύ σοβαρή κατάσταση τότε. Το τέταρτο στάδιο. Το τέταρτο στάδιο το πολύ σοβαρό. Άρα πρώτα στο γενικό γιατρό και στη συνέχεια στον πνευμονολόγο. Έχετε αναφέρει τον βήχα με φλέγματα. Ναι. Ο ξηρόβηχας δεν είναι σύμπτωμα. Ο ξηρόβηχας και αυτός θα μπορεί να αποτελέσει κριτήριο, αλλά συνήθως επειδή ο πνεύμονας του καπνιστή κάνει μια υπερέκριση βλένης, έτσι ώστε να καθαριστεί από αυτό που επικάθεται στους βρόχους, στους σωλήνες των πνευμόνων, άρα ο καπνιστής έχει τον παραγωγικό βήχα. Και ιδιαίτερα το πρωί που σηκώνεται, γιατί όλο το βράδυ που κοιμάται συσσωρεύονται οι εκκρίσεις και άρα το πρωί έχει αυτό που λέμε όλοι το τσιγαρόβηχα. Αυτή είναι η αιτία που κάποιος βύχει καπνιστής το πρωί, γιατί ο πνεύμονας έχει συσσωρεύσει τις εκκρίσεις και πρέπει να τις βγάλει. Και ο τρόπος να τις βγάλει είναι ο βήχας. Είναι αμυντικός μηχανισμός του πνεύμονα. Ο ασθενής, περιγράψαμε τα συμπτώματα, πάει στον γιατρό του και παραπέμπεται στον ειδικό πνευμονολόγο. Με ποια μέθοδο θα επιβεβαιώσει ο γιατρός πρώτα αν μιλάμε για χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, αν δεν είναι κάτι άλλο, αν μοιάζει με κάτι άλλο και ίσως και σε ποιο στάδιο βρίσκεται, αν θα γίνει από την αρχή αυτή η διάγνωση. Η διάγνωση της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας πέρα της κλινικής εικόνας γίνεται με τη σπυρομέτρηση, η οποία είναι μια πολύ απλή εξέταση, γίνεται σε όλα τα πνευμονολογικά ιατρεία και μας δείχνει, έτσι με τη σπυρομέτρηση, ελέγχουμε τη λειτουργική κατάσταση των πνευμόνων του αρρώστου. Και βάσει της σπυρομέτρησης πρώτα τίθεται η διάγνωση, γιατί με τη σπυρομέτρηση τίθεται η διάγνωση της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας και δεύτερον βλέπουμε με τη σπυρομέτρηση σε τι στάδιο είναι ο ασθενής. Έχει μια ήπια ΧΑΠ, έχει μια μέτρια, έχει μια σοβαρή, έχει πολύ σοβαρή. Κάθε στάδιο, όπως είπαμε οι Gold, οι διεθνείς οδηγίες για τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, έχει την αντίστοιχη θεραπεία. Άλλη θεραπεία θα πάει ο ασθενής που έχει την ήπια. Θα τα πούμε στη συνέχεια στις θεραπείες. Ναι. Αλλά σημαντικό όλων πριν ξεκινήσουμε οποιαδήποτε θεραπεία για τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια είναι η διακοπή του τσιγάρου. Ωραία. Ό,τι και θεραπεία να πάρει ο άρρωστος, αν δεν διακόψει το τσιγάρο, δεν θα πετύχει τίποτα. Ούτε εκείνος, ούτε εμείς ως γιατροί του. Πολύ καλά. Να εξηγήσουμε αυτή τη σπυρομέτρηση που ακούγεται έτσι λίγο μεγάλη η λέξη και μπορεί είτε να φοβίζει είτε να προβληματίζει. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι κάτι πολύ απλό. Το όρο σπιράρε που σημαίνει αναπνέω είναι μια εξέταση η οποία δεν είναι καθόλου επίπονη, δεν πονάει ο άρρωστος, δεν του κάνουμε κάτι. Τι κάνει βασικά? Θα πάρει 2 ήρεμες εισπνοές σε ένα επιστόμιο του σπυρόμετρου και μετά θα πάρει μια βαθιά ανάσα και θα εκπνεύσει με δύναμη παρατεταμένα για τουλάχιστον 6 δευτερόλεπτα. Δεν μιλάμε ούτε για κτηνογραφίες, ούτε για όχι, είναι πάρα πολύ να δεχτεί οποιαδήποτε φάρμακα κλπ. Όχι, απλά θα φυσήξει και θα εισπνεύσει από ένα σωλήνα. Θα αναπνεύσει ήρεμα στην αρχή, 1-2 φορές και μετά θα
πάρει μια βαθιά ανάσα και θα εκπνεύσει παρατεταμένα με δύναμη μέσα στο εισπυρόμετρο, μέσα στο επιστόμιο του σπυρόμετρου για τουλάχιστον 6 δευτερόλεπτα. Τουλάχιστον 6 δευτερόλεπτα για να είναι αξιόπιστη η σπυρομέτρηση και να μας οδηγήσει σε αξιόπιστα αποτελέσματα. Ναι. Η σπυρομέτρηση θα μας δείξει, αντιλαμβάνομαι, ότι δεν αποδίδει η εισπνοή και η εκπνοή εκείνο που θα έπρεπε να αποδώσει. Ναι. Στην πράξη, για να αντιληφθεί ο γιατρός σε ποια κατηγορία θα κατατάξει το συγκεκριμένο περιστατικό, χρειάζονται άλλες πιο εξειδικευμένες αναλύσεις, ακτινογραφίες. Η ακτινογραφία θα γίνει στα πλαίσια ενός γενικότερου screening, να δούμε αν υπάρχουν ευρήματα στην ακτινογραφία που να μας υποδηλώνουν ότι η χρόνια αποφρακτική, αν είναι εμφυσιματικός ή όχι, για παράδειγμα, να δούμε αν υπάρχει υπερδιάταση στο πνευμόν, δηλαδή πλέον η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια έχει ήδη προχωρήσει. Εντάξει. Και μην ξεχνάμε ότι πολύ σημαντικό ότι το κάπνισμα οφείλεται, ειδικά στο πνεύμονα, για δύο κύριες νόσους. Τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια και τον καρκίνο του πνεύμονα. Άρα ο καπνιστής είναι υποψήφιος όχι μόνο για τη ΧΑΠ, αλλά και για τον καρκίνο του πνεύμονα. Άρα εμείς ως πνευμονολόγοι είμαστε alert, είμαστε δηλαδή με ιδιαίτερη επαγρύπνηση, θα έλεγα, στον ασθενή, τον καπνιστή, όσον αφορά τον πνεύμονά του. Τα συμπτώματα για τον καρκίνο του πνεύμονα μοιάζουν μαζί με θα μπορούσε. Ένας χρόνιος βήχας μπορεί αρκετές φορές και πολλές φορές ακόμα να μας υποδηλώνει ότι μπορεί να υπάρχει κάτι άλλο από τη ΧΑΠ. Εκεί πώς γίνεται η διάγνωση? Εκεί θα πρέπει να κάνουμε όπως έχει υιοθετηθεί, ειδικά στην Αμερική, έχει υιοθετηθεί για το πρώιμο screening, την πρώιμη διάγνωση του καρκίνου του πνεύμονα, είναι μια χαμηλής δόσης υψηλής ευκρίνειας αξονική τομογραφία θώρακος. Και πάνω σε αυτό θα μιλήσω και εμείς ως πνευμονολογική εταιρεία, σε συνεργασία με την Ακτινολογική Εταιρεία Κύπρου, θέλουμε λίγο να βάλουμε το screening του καρκίνου του πνεύμονα στην Κυπριακή Δημοκρατία. Την πρώιμη διάγνωση του καρκίνου του πνεύμονα. Εγώ θα έλεγα... Και θα πρέπει σε όλους τους καπνιστές, όπως έχει υιοθετηθεί και στις Ηνωμένες Πολιτείες, να γίνεται μια φορά το χρόνο μια χαμηλής δόσης. Υψηλής ευκρίνειας αξονική τομογραφία θώρακος. Έτσι ώστε να πετύχουμε τον καρκίνο εν τη γενέση του. Έτσι ώστε ο ασθενής να έχει μεγαλύτερο ποσοστό επιβίωσης. Θα περίμενα πέραν της πυρομέτρησης, που τη θεωρώ πολύ απλή μέθοδο, αποτελεσματική αλλά απλή, ότι θα ήταν ρουτίνα η αξονική τομογραφία μετά. Όχι, από δυστυχώς δεν είναι ρουτίνα. Δεν θα έπρεπε να είναι. Θα έπρεπε να είναι. Γι' αυτό και σας είπα ότι ως Πνευμονολογική Εταιρεία Κύπρου προσπαθούμε τώρα σε συνεργασία με την Ακτινολογική Εταιρεία Κύπρου να μιλήσουμε με την πολιτεία και να βάλουμε, να είναι απαραίτητος και υποχρεωτικός όσο μπορούμε, δεν μπορούμε να επιβάλλουμε στον άλλον να κάνει μια αξονική τομογραφία αν δεν θέλει, να γίνεται μια φορά το χρόνο μια χαμηλής δόσης υψηλής ευκρίνειας αξονική τομογραφία θώρακος. Σε όλους τους καπνιστές. Εγώ λέω ας μην πάμε στο απόλυτο σε όλους τους καπνιστές. Ένας ο οποίος πάει στο ιατρείο, εντοπίζεται από τη σπυρομέτρηση, φαντάζομαι είναι με μαθηματικούς τρόπους. Αν είναι η εκπνοή 1000%, και η ηλικία κλπ. Δείκτες λειτουργικότητα στον πνευμόνα. Θεωρώ ότι από μόνο του αυτό είναι ακριβές, αλλά θα προτιμούσα, ειδικά σε αυτές τις περιπτώσεις, να έχω και τον αξονικό, ο οποίος θα απέκλειε προφανώς καρκίνους και λοιπά, όγκους, τι θα απέκλειε, και θα έβλεπε εάν έχουν δημιουργηθεί και ήδη άλλα προβλήματα, όπως περιγράψατε προηγουμένως, λόγω της ΧΑΠ. Και εμείς οι πνευμονολόγοι, σε όλους μας τους ασθενείς που έχουν χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, κάποια στιγμή στην παρακολούθησή τους κάνουμε όντως αυτή την αξονική θώρακος. Να μπούμε και στο γεσί μας. Επιτρέπεται στο γιατρό να γράψει μόνο υπό ορισμένες συνθήκες. Δεν είναι τόσο, δηλαδή πρέπει να δικαιολογήσουμε γιατί θα του κάνουμε. Αυτό είναι σωστό. Χρόνια, αυτό είναι με την έννοια ότι πρέπει να περιφρουρηθεί και το γεσί να έχουμε και το θέμα της πρόληψης αυτό. Δηλαδή, θα το δούμε στην πρόληψη. Ναι, δηλαδή να πούμε ότι το γεσί θα μας επιτρέπει στον καπνιστή το χρόνια αποφρακτικό να του κάνουμε αξονική τομογραφία θώρακος χωρίς να έχει τις επιπλοκές της χρόνιας αποφρακτικής. Ωραία. Αυτό θα το δούμε στο τέλος της εκπομπής, στην πρόληψη και στο συνδυασμό με το τι κάνει η πολιτεία και τι πρέπει να κάνει η πολιτεία για αυτό το θέμα.
Να πάμε στο διαφημιστικό μας διάλειμμα και θα επιστρέψουμε στη συνέχεια για να ολοκληρώσουμε τη συζήτηση του θέματός μας, που είναι η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Επιστρέψαμε στη συνέχεια της εκπομπής μας για απόψε. Θέμα η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, άλλος HAP, που δυστυχώς μπήκε για καλά στη ζωή μας με τα ποσοστά που είχε αναφέρει ο καλεσμένος μας προηγουμένως, τα οποία πράγματι τρομάζουν. Υπενθυμίζω, ο καλεσμένος μας είναι ο πνευμονολόγος ο Βασίλειος Σεφερλής, με τον οποίο ξεκινήσαμε. Έχουμε πει, ιατρέ μου, για πώς γίνεται η διάγνωση της ασθένειας, τον βασικό ένοχο, το κάπνισμα. Αναλύσαμε διάφορα θέματα και γι' αυτό. Έχουμε πει δυστυχώς ότι η εικόνα δεν είναι αναστρέψιμη. Κάποιος ο οποίος έχει χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια δεν θα έχει τον πνεύμονα που είχε προηγουμένως. Άρα μιλάμε για συντήρηση πλέον, όσο το δυνατόν καλύτερη. Πάμε λοιπόν στις θεραπείες και τι όπλα έχει ο γιατρός στην φαρέτρα του για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τα διάφορα στάδια, όπως μας είπατε προηγουμένως, 4 στάδια, να δούμε σε κάθε στάδιο ποια θα πρέπει να είναι η αντιμετώπιση. Όπως είπαμε, η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, αναλόγως του σταδίου, έχει την αντίστοιχη θεραπεία. Τα κύρια φάρμακα που δίνουμε στη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια είναι τα βρόχοδιασταλτικά, δηλαδή να ανοίξουν οι βρόχοι του ασθενούς έτσι ώστε να μπορεί να αναπνέει καλύτερα και να καταπολεμήσουμε το σύμπτωμα της δύσπνοιας που έχει, η οποία δύσπνοια όμως σταδιακά του επηρεάζει και τη ζωή του. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή εκεί που έδαινε τα κορδόνια του και περπατούσε και τα λοιπά κανονικά, έκανε τη βόλτα του, πλέον βλέπει ότι δεν μπορεί να τα κάνει αυτά. Έχετε πει προηγουμένως ότι περπατάει και κουράζεται, ανεβαίνει σκάλες και λαχανιάζει. Και κοινωνικά, τον επηρεάζει και ψυχολογικά. Οι κυνηγοί ξεχνούν τον κυνήγι. Ακριβώς. Άρα ο ασθενής δεν θέλει μόνο την φαρμακευτική αγωγή από την πλευρά μας, θέλει και την ψυχολογική. Δηλαδή πρέπει να εξηγήσουμε στον ασθενή, αναλόγως του σταδίου που είναι, τι πρέπει να παίρνει, ότι πρέπει να το παίρνει καθημερινά το φάρμακό του, ότι πρέπει να έχει το follow-up, την παρακολούθηση από τον πνευμονολόγο κάθε τρίμηνο με τη σπυρομέτρησή του, έτσι ώστε να αξιολογούμε τη θεραπεία. Και αν μεταπίπτει από το ένα στάδιο της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας στο άλλο, πρέπει να γίνεται και η αντίστοιχη αλλαγή στη φαρμακευτική αγωγή. Πριν των βροχοδιασταλτικών φαρμάκων, έχουμε και τα εισπνεώμενα κόρτικοστεροειδή, που επίσης βοηθούν στα αντίστοιχα στάδια της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας. Στα πρώτα 2 στάδια, δηλαδή στην ήπια και στη μέτρια, αρκούμαστε μόνο στα βροχοδιασταλτική αγωγή, χωρίς εισπνεώμενα κόρτικοστεροειδή. Η οποία είναι συνεχής. Συνεχής, είναι χρόνια. Παρενέργειες. Παρενέργειες με τα καινούργια φάρμακα που έχουμε είναι ελάχιστες ως καθόλου. Γιατί είναι τέτοιες οι ουσίες πλέον που έχουν τόσο καλά μελετηθεί και έχουν πάρει το approvement από από τον αντίστοιχο FDA και τα λοιπά οργανισμό φαρμάκων, που είναι τόσο που δεν δημιουργούν οποιαδήποτε παρενέργεια. Είναι πολύ σπάνιες οι παρενέργειες. Και το ότι δρούν τοπικά με την εισπνοή, με μικρότερες δόσεις κατεβαίνουν στον πνεύμονα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να κάνει. Δεν μένει στην κυκλοφορία ευρύτερα για να φτάσει ένα ποσοστό στον πνεύμονα. Είναι σημαντικό να κάνει καλή εισπνοή ο ασθενής. Να πάρει το φάρμακό του. Στο 3ο και 4ο στάδιο, που εκεί μιλάμε για τη σοβαρή και την πολύ σοβαρή χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Η οποία συμπτωματικά είναι η δύσπνοια πολύ μεγαλύτερη. Έχουμε αρχίσει το οξυγόνο μας και το οξυγόνο του ασθενούς να επηρεάζεται. Βλέπουμε ότι έχει πτώση του κορεσμού του οξυγόνου και ταυτόχρονα τα συμπτώματά του είναι, και ιδιαίτερα η δύσπνοια, είναι πολύ σοβαρότερη. Άρα στο 3ο και το 4ο στάδιο της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας, εκεί θα σκεφτούμε να βάλουμε τα εισπνεώμενα κορτικοστεροειδή και έχουμε επίσης την οξυγονοθεραπεία, όταν πλέον βλέπουμε ότι από μόνοι τους οι πνεύμονες του ασθενούς δεν μπορούν να του εξασφαλίσουν μια καλή οξυγόνωση, οπότε εκεί θα του δώσουμε το συμπυκνωτή οξυγόνου που θα παίρνει και θα το έχει για τουλάχιστον 16 με 18 ώρες την ημέρα, ως και 24 ώρες την ημέρα. Άρα γίνεται εξαρτώμενος. Για φιάλη οξυγόνου. Για φιάλη, για συμπυκνωτή οξυγόνου, η οποία του δίνει, μπαίνει με ειρηνικό καθετήρα και του δίνει ροή αέρα, ροή οξυγόνου, με αυτή που έχουμε εμείς επιλέξει ότι είναι κατάλληλη για τον ασθενή. Βέβαια, σε προχωρημένα στάδια και σε ειδικές κατηγορίες, δηλαδή ασθενών, όπως είναι κάθε υπεροχή, είναι εμφυσιματική κτλ., έχουμε ακόμα επεμβατικές μεθόδους.
χειρουργικές μεθόδους, έχουμε επίσης επεμβατική. Πώς μπορούν να βοηθήσουν οι χειρουργικές μέθοδοι? Οι χειρουργικές μέθοδοι βοηθούν στο να αφαιρέσουν το κομμάτι του κατεστραμμένου πνεύμονα. Δηλαδή μειώνουν τον όγκο του κατεστραμμένου πνεύμονα. Επίσης έχει μεγάλη συμβολή σε αυτό και η πρόοδος της επεμβατικής πνευμονολογίας, οι οποίες σε ορισμένες κατηγορίες ασθενών βάζουμε ακόμα και ενδοβροχικές βαλβίδες. Δηλαδή βοηθάμε μια περιοχή του πνεύμονα η οποία πριν δεν αεριζόταν, ήταν κατεστραμμένη, να αρχίζει να αερίζεται, να αρχίζει να λειτουργεί. Όπως μπαίνουν τα στέντς στις καρδίες. Ακριβώς. Κάτι αντίστοιχο. Απλώς το βάζουμε στον πνεύμονα. Αλλά αντιλαμβάνομαι αυτό δεν μπορεί να μπει στα τελευταία σημεία του πνεύμονα. Θα στην αρχή που είναι σε σημεία που είναι προσβάσιμα για το εύκαπτο βροχοσκόπιο. Λοιπόν, να πάμε στον τρόπο χρήσης των συσκευών, γιατί είναι πολύ σημαντικό, εφόσον έχουμε το φάρμακο, να το εισπνεύσουμε και σωστά. Υπάρχουν διάφορα σκευάσματα. Είναι καλά να δώσουμε λίγες συμβουλές, γιατί νομίζω ότι έχει τεράστια σημασία το να έχεις το φάρμακο μεν, αλλά να το παίρνεις και σωστά. Θα ήθελα επίσης να συμπληρώσω λίγο στην προηγούμενη σας ερώτηση ότι πλέον έχουμε σε μία εισπνοή ο ασθενής, με μία εισπνοή σε μία συσκευή, να παίρνει 3 φάρμακα. Είναι τα καινούργια φάρμακα που έχουν έρθει για τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, η οποία είναι διπλή και τριπλή συνδυασμή φαρμάκων σε μία μόνο εισπνοή. Άρα ο ασθενής παίρνει 2 βροχοδιασταλτικά αν χρειάζεται σε μία εισπνοή, μπορεί να παίρνει τα 2 βροχοδιασταλτικά του και την εισπνεόμενη κορτιζόνη με μία μόνο εισπνοή σε μία συσκευή. Ενώ πριν έπρεπε να δίνουμε 2 συσκευές. Και να πούμε ο λόγος που τα 2 βροχοδιασταλτικά βοηθούν, γιατί προκαλούν μεγαλύτερη. Λειτουργούν με διαφορετικό τρόπο και έχουν ενισχυμένο αποτέλεσμα. Ενισχυμένο αποτέλεσμα, έτσι ώστε να ανοίξουν περισσότερο οι σωλήνες, οι βρόχοι των πνευμόνων του ασθενούς. Αυτό που είπατε, που με ρωτήσατε λίγο πριν, είναι πολύ σημαντικό. Η επιλογή της συσκευής από τον πνευμονολόγο, πιστεύω, είναι ακρογωνιαίος λίθος για τη θεραπεία του ασθενούς. Δεν μπορείς να δώσεις έναν ασθενή μια συσκευή που πρώτον θα τον δυσκολεύει και δεύτερον δεν θα την κάνει σωστά. Σημαίνει ότι δεν θα δει αποτέλεσμα. Θα έρθει μετά από λίγο και θα μας πει: γιατρέ, ναι, μου έδωσε το φάρμακο, αλλά εγώ δεν είδα καμία βελτίωση. Άρα η επιλογή της συσκευής είναι αναλόγως τον άρρωστο που έχουμε μπροστά μας. Πρώτον είναι αυτό. Δεύτερον, πρέπει να εκπαιδεύσουμε τον άρρωστο πώς θα κάνει τη συσκευή. Να του δείξουμε εμείς πώς θα κάνει, ότι πρέπει να κρατάει την αναπνοή του με το που κάνει την εισπνοή, να μετράει στο 5 έως 10 όσο μπορεί να αντέξει, έτσι ώστε το φάρμακο να κατέβει στον πνεύμονα, όχι να μείνει στο λαιμό του. Αν μείνει στο λαιμό του θα βραχνιάσει η φωνή του, δεν καταλάβει τίποτα. Το αποτέλεσμα θα το καταλάβει όταν, κάνοντας τη σωστή συσκευή, την κάνει σωστά και το φάρμακο καταλήξει στον πνεύμονα. Μόνο τότε θα νιώσει μεγάλη ανακούφιση στα συμπτώματά του. Γι' αυτό όταν έχουμε τον ασθενή επιλέγουμε ποια συσκευή είναι η κατάλληλη για αυτόν. Δεν υπάρχουν συσκευές που ψεκάζουν, που είναι σαν να κάνουν ένα ψεκασμό. Να πούμε για τις συσκευές που ψεκάζουν. Ναι. Ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να ανακοινήσουμε λίγο, αλλά το σημαντικό είναι να συγχρονιστούμε το πάτημα με την εισπνοή, όχι να πατήσουμε και να περιμένουμε. Υπάρχουν και αεροθαλάμοι. Οι αεροθάλαμοι, τα spacers. Μπορεί να έχεις χρόνο. Μπορεί να έχεις χρόνο, πολύ σωστά. Εφόσον θα μείνει το φάρμακο μέσα στον αγωγό εκείνο, να το εισπνεύσεις σιγά σιγά. Σωστά. Όμως έχει τεράστια σημασία να γίνει δυνατή η εισπνοή ώστε να πάει στον πνεύμονα το φάρμακο. Σωστά. Και να μείνει κλειστό να μετρήσει στο 5 στο 10 όσο μπορεί να το κρατήσει. Τουλάχιστον 7-8 να κρατήσει. Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και πολύ σημαντικό επίσης είναι να τονίσουμε ότι οι συνδυασμοί που έχουν και κορτιζόνη μέσα, ψημένουμε κορτικοστεροειδή, θα πρέπει μετά την εισπνοή να ξεπλύνει το στόμα του με νερό. Δηλαδή να το βγάλει το νερό, να μην το καταπιεί. Έτσι ώστε να μην υπάρχει κίνδυνος να κάνει μύκητες στη στοματική του κοιλότητα. Όπως επίσης να πούμε ότι όταν έχουμε ξεχωριστές συσκευές για το κορτικοστεροειδές και για το βροχοδιασταλτικό, να ξεκινάμε με το βροχοδιασταλτικό και μετά να γίνεται το να ανοίξουν οι βρόχοι και μετά να γίνει το κορτικοστεροειδές για να πάει εκεί που θέλουμε να αν, όπως σας είπα τώρα, με τις καινούργιες συσκευές που είναι μαζί, πολύ σπάνια τώρα θα δώσουμε σε κάποιον 2 συσκευές. Γιατί για τον άρρωστο τον δυσκολεύει. Σου λέει πια θα συγχύζεται και περισσότερο ακριβώς. Ωραία. Έχετε πει προηγουμένως για την οξυγονοθεραπεία. Αυτό πέραν των μπουκάλων οξυγόνου
έχω υπόψη μου και συσκευές οι οποίες. Λέγονται συμπυκνωτές. Συμπυκνωτές. Αυτές τι ακριβώς κάνουν? Αυτές οι συμπυκνωτές παίρνουν τον αέρα του χώρου που βρίσκεται το μηχάνημα και τον δίνουν με αντίστοιχη παροχή στον ασθενή. Συνήθως τον αέρα δίνουν, δεν παράγουν οξυγόνο καθαρό. Παίρνουν τον αέρα και τον δίνουν, μπορούν να τον υγροποιήσουν κτλ. Μέσω ενός αφιγραντήρα, όπως λέγεται, και ενός υγραντήρα, και το δίνουν στον άρρωστο ως καθαρό οξυγόνο. Αυτοί οι συμπυκνωτές υπάρχουν δύο είδη. Υπάρχουν συμπυκνωτές που δίνουν μέχρι 5 λίτρα δυνατότητα οξυγόνου το λεπτό. Εντάξει, και υπάρχουν και οι δυνατότεροι συμπυκνωτές για δηλαδή για μεγαλύτερου βαθμού αναπνευστικές ανεπάρκειες που φτάνουν έως τα 10 λίτρα. Είναι το ίδιο αποτελεσματική με τις μπουκάλες οξυγόνου? Το ίδιο αποτελεσματική, αλλά η φιάλη οξυγόνου έχει το κακό ότι τελειώνει κάποια στιγμή και πρέπει να την αλλάξει. Θα πρέπει να την ξαναγεμίσει. Ενώ αυτά τα μηχανήματα δεν θέλουν κανένα γέμισμα ξανά. Λειτουργούν, απλώς θέλουν μια συντήρηση, ένα καθαρισμό σε κάποια χρονικά διαστήματα που ο κατασκευαστής προτείνει. Ωραία. Να ρωτήσω κάτι που μπορεί να έχει σχέση, μπορεί και να μην έχει. Η ποινική άπνοια που λέμε, το οποίο αντιλαμβάνομαι σαν κοιμάται κάποιος. Αυτό είναι τελείως άλλη νόσος. Δεν έχει σχέση με Δεν έχει σχέση. Εκεί μιλάμε για ασθενείς οι οποίοι το βράδυ ροχαλίζουν, να το πω έτσι λαϊκά, να το καταλάβει ο κόσμος, και σταματάει αναπνοής τους για τουλάχιστον 10 δευτερόλεπτα. Αυτός είναι ο ορισμός της άπνοιας. Άλλο η άπνοια, άλλο η χρόνια αποφρακτική. Η άπνοια δεν είναι αποτέλεσμα της ΧΑΠ. Όχι, δεν είναι αποτέλεσμα της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας. Η άπνοια έχει τελείως άλλες αιτίες. Έχουμε πει ότι μιλάμε για μια ασθένεια μη αναστρέψιμη. Πάμε για συντήρηση με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, να μείνουμε αν είναι δυνατό στο στάδιο 1, να μην πάμε εύκολα στο 2. Ακριβώς. Υπάρχουν εξάρσεις, αντιλαμβάνομαι, αυτής της ασθένειας? Υπάρχουν παροξύνσεις, όπως λέγονται, οι οποίες συνήθως οφείλονται σε λοιμώξεις. Δηλαδή, τώρα που θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να μπούμε στην περίοδο των λοιμώξεων, θα πρέπει εκεί ο χρόνιος αποφρακτικός να είναι προστατευμένος. Πώς θα είναι προστατευμένος? Θα πρέπει να εμβολιαστεί. Τα δύο κύρια εμβόλια που πρέπει να κάνει ο κάθε χρόνιος αποφρακτικός, ο κάθε χρόνιος αναπνευστικός, αν θέλετε να το πάμε και λίγο παραπέρα, είναι το εμβόλιο της γρίπης και το εμβόλιο του πνευμονιόκοκκου για την πνευμονία της κοινότητας. Γι' αυτό και εμείς οι πνευμονολόγοι σε όλους μας τους αναπνευστικούς προτείνουμε την περίοδο αυτή να κάνουν αυτούς τους δύο εμβολιασμούς. Και το εμβόλιο για τον πνευμονιόκοκκο νομίζω ότι είναι πλέον μία φορά? Ναι, πλέον το καινούργιο εμβόλιο είναι μία φορά. Ενώ πριν ακολουθούσαμε πρωτόκολλα που ήταν κάτω από το 65 και πάνω από τα 65. Ήταν δύο διαφορετικοί τρόποι, ένα διαφορετικό πρωτόκολλο. Το οποίο δεν θα λύσει το πρόβλημα της ΧΑΠ. Όχι, δεν θα λύσει, αλλά αν προλάβουμε θα προστατεύσει, θα έχει έτοιμα αντισώματα ο χρόνιος αποφρακτικός, έτσι ώστε αν κολλήσει μια γρίπη ή κάνει μια πνευμονία, να έχει έτοιμα αντισώματα να πολεμήσει και να μην κάνει μια τόσο σοβαρή παρόξυση. Η παρόξυση στο χρόνιο αποφρακτικό είναι σαν το έφραγμα του στεφανίου αρρώστου. Να δούμε, υπάρχουν άλλες ασθένειες οι οποίες συνυπάρχουν με την χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια? Συνήθως, επειδή έχουν κύρια αιτία το κάπνισμα, το κάπνισμα είναι αιτιολογικός παράγον και για παθήσεις της καρδιάς, των αγκίων. Άρα, ένας καπνίτης μπορεί να μην έχει τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια μόνο, αλλά να έχει συνδυασμό και καρδιολογικού ιστορικού ή αγκιακού ιστορικού κτλ. Άρα, δεν είναι ένας ασθενής τις περισσότερες φορές που έχει μόνο τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Συνήθως συνδυάζεται με καρδιαγγειακά νοσήματα. Νομίζω ότι πηγαίνοντας στην πρόληψη, είναι από τις κλασικές ασθένειες που η πρόληψη είναι φανής πλέον. Μιλάμε για την άμεση διακοπή του καπνίσματος. Ακριβώς. Ο περιορισμός του καπνίσματος. Κοιτάξτε να δείτε, η σταδιακή μείωσή του την προτείνουμε συνήθως σαν ένα πρώτο βήμα για τη διακοπή. Δηλαδή ο καπνιστής, επειδή κακά τα ψέματα το κάπνισμα είναι μια εξάρτηση, δεν μπορεί ο άλλος από τη μια στιγμή στην άλλη να κόψει το κάπνισμα, του προτείνουμε σε πρώτη φάση να το μειώσει σημαντικά. Όταν φτάσει και το μειώσει σημαντικά κτλ., τότε θα προχωρήσουμε στο επόμενο σκαλοπάτι που θα είναι η διακοπή του. Άρα είναι σημαντικό ένας καπνιστής, τον οποίο έχουμε διαγνώσει τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, να αρχίζει να μειώνει το τσιγάρο. Και σε αυτή την πορεία πρέπει ο ασθενής να καταλάβει ότι δεν είναι μόνος του.
Εμείς ως πνευμονολόγοι, γι' αυτό υπάρχουν και τα ιατρεία διακοπής καπνίσματος, θα είμαστε κοντά του, δίπλα του, να τον βοηθήσουμε έτσι ώστε να απεξαρτηθεί από αυτό. Αυτά τα ιατρεία συνδυάζονται μαζί με την δικό σας ειδικότητα? Ναι, κυρίως τα ιατρεία διακοπής καπνίσματος γίνονται από πνευμονολόγους. Είμαστε εμείς που κάνουμε τα ιατρεία διακοπής καπνίσματος. Κάποιοι συνάδελφοι ασχολούνται και πολύ περισσότερο με τα ιατρεία αυτά. Έχουν εξειδίκευση μεγαλύτερη στα ιατρεία διακοπής καπνίσματος. Οπότε το να αποταθεί κάποιος εκεί ή να τον βοηθήσουμε εμείς να πάει σε ένα τέτοιο ιατρείο θα είναι πολύ σημαντικό. Γιατί πρέπει να τον βοηθήσουμε έτσι ώστε να καταλάβει ότι διακόπτοντας το κάπνισμά του θα νιώσει μια βελτίωση στην πορεία της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας. Και θα αποφύγει, αν είναι δυνατόν, κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο, την μετακύληση σε άλλο στάδιο της ασθένειας. Και επίσης πρέπει να ξέρει ο καπνιστής ότι οι βλάβες που προκαλεί το τσιγάρο στο πνεύμονα είναι μη αναστρέψιμες, δυστυχώς. Για την ηλικία νομίζω από επιδημιολογικές μελέτες, η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια παρατηρείται σε ασθενείς καπνιστές πάνω από την ηλικία των 40 ετών. Άντρες, γυναίκες? Περισσότερο οι άντρες, αλλά τώρα τελευταία έχουμε δει μια αυξητική κατάσταση στις γυναίκες που λόγω ότι αυξάνονται οι γυναίκες που καπνίζουν πλέον. Η πρόγνωση? Η πρόγνωση στη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια εξαρτάται το στάδιο. Όσο αν είμαστε πάνω χάρη σε μια ήπια ή μέτρια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα αν δεν μετακυλήσουμε στα επόμενα σοβαρότερα στάδια. Θέλω να μιλήσω λίγο για το τελικό στάδιο της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας, την πολύ σοβαρή, που επίσης εκεί έχουμε μηχανήματα πλέον που λέγονται BiPAP, δηλαδή μη επεμβατικός μηχανικός αερισμός, ο οποίος έχει μειώσει σημαντικά την διασωλήνωση των αρρώστων με σοβαρή χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, και το οποίο τοποθετείται στη μονάδα αυξημένης φροντίδας όταν ο ασθενής μας πλέον έχει κάνει μια σοβαρή παρόξυνση της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας και έχει αυξήσει το διοξίδιό του στο αίμα. Οπότε, τοποθετώντας αυτή τη μάσκα, αυτό το μηχάνημα που λέγεται μη επεμβατικός μηχανικός αερισμός, θα φροντίσουμε έτσι ώστε να μην τον οδηγήσουμε στη διασωλήνωση, η οποία δυστυχώς το ποσοστό της επιβίωσης είναι πολύ μικρότερο. Άρα δηλαδή έχουμε όπλα πλέον, έτσι ώστε να τον βοηθήσουμε έστω και στην πολύ σοβαρή του παρόξυνση. Γιατί αν οδηγηθεί ο χρόνιος αποφρακτικός στη μονάδα εντατικής θεραπείας, καταλαβαίνετε ότι τα ποσοστά επιβίωσης του θα είναι πολύ μικρότερα. Ωραία. Φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος της εκπομπής μας. Νομίζω δώσαμε το μήνυμα. Να δούμε, κλείνοντας, το ρόλο της πολιτείας, κάποιες εκδηλώσεις που ενδεχομένως να οργανώνετε και εσείς σαν πνευμονολογική εταιρεία, για να περάσει το μήνυμα ότι τουλάχιστον κάποιος ενδιαφέρεται για αυτούς τους ασθενείς, οι εταιρείες των γιατρών. Όταν λέω εταιρείες, είναι ιατρικές εταιρείες, να μην συγχύσεται ο κόσμος. Το κράτος, να δούμε πώς μπορούμε όλοι να συμβάλλουμε ώστε να περιοριστεί στο δυνατόν αυτή η τεράστια η ασθένεια με τα τεράστια αρνητικά αποτελέσματα. Σημαντικό, όπως είπαμε και στην αρχή, για τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια είναι η πρόληψη. Δυστυχώς, πολλές φορές η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια δεν διαγνώστηκε, υποδιαγνώστηκε, να το πω έτσι. Γιατί έχει κάποιος ένα χρόνιο βήχα, δεν του δίνει σημασία, ή πηγαίνει στο γιατρό του και του παίρνει φάρμακα εισπνεώμενα, στο αντιβιώσιο θεωρείται ότι είναι από το κάπνισμα που κάνει μια λίμωξη του αναπνευστικού. Άρα, όταν φτάνει στον πνευμονολόγο, πολλές φορές η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια έχει προχωρήσει. Δηλαδή δεν την έχουμε προλάβει στα αρχικά της στάδια. Δεύτερον, εμείς σαν πνευμονολογική εταιρεία Κύπρου είμαστε κοντά στην πολιτεία να προτείνουμε πράγματα, κυρίως πρόληψης, ενημέρωσης και υποστήριξης των ασθενών με χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Ειδικά και σαν ομάδα της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας πνευμονολογικής εταιρείας, θα υλοποιήσουμε στους επόμενους μήνες κάποιες δράσεις ενημέρωσης, όχι τόσο και στις πόλεις, αλλά και στα απομακρυσμένα χωριά της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή στον ασθενή που δεν έχει την πρόσβαση στον πνευμονολόγο. Αυτό είναι κάτι το οποίο μας ενδιαφέρει, το έχουμε συζητήσει και στους επόμενους μήνες θα προχωρήσουμε σε δράσεις ενημέρωσης
και ακόμα μπορούμε να κάνουμε και σπυρομετρήσεις, να πηγαίνουμε δηλαδή σε χωριά και τα λοιπά που δεν έχουν πρόσβαση σε πνευμονολόγο, να κάνουμε σπυρομετρήσεις έτσι ώστε να βοηθήσουμε στην πρώιμη διάγνωση της χρόνιας αποφρακτικής πνευμονοπάθειας. Και εκτός αυτού έχουμε στα σχέδιά μας και θα φροντίσουμε να το υλοποιήσουμε ένα μεγάλο συνέδριο που θα αφορά τη χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Θα το συνδυάσουμε ίσως και με τον καρκίνο του πνεύμονα, γιατί είναι αλληλένδετο με το κάπνισμα, το οποίο θα αποφασίσουμε να το κάνουμε, θα είναι τριήμερο, θα το δούμε αυτό κτλ. Το οποίο θα το ανοίξουμε να μην είναι μόνο για εμάς τους πνευμονολόγους, αλλά να έρθουν και γιατροί άλλων ειδικοτήτων, ειδικά γενικοί γιατροί που είναι οι πρώτοι γιατροί που βλέπουν τους ασθενείς, που πιθανώς που έχουν υποψία για χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Άρα η χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, αν έχει την ενημέρωση ασθενής, έχει την πρόληψη, μπορούμε να την διαχειριστούμε πάρα πολύ καλά. Γιατρέ μου, σε ευχαριστώ για την παρουσία σου εδώ μαζί μας. Και εγώ σας ευχαριστώ για την τιμητική πρόσκληση. Να πω ότι όλες οι εκδηλώσεις που ετοιμάζεται ο σταθμός μας είναι πολύ πρόθυμος να τις ενημερώσει τον κόσμο, ώστε να μπορέσει να συμβάλλει και με αυτόν τον τρόπο στην καλύτερη ενημέρωση του κοινού. Να ευχαριστήσω και όλους εσάς που βρεθήκατε μαζί μας και απόψε. Να πω ότι η εκπομπή μας θα επαναληφθεί την Κυριακή στις 12 και 4 το μεσημέρι. Καλό βράδυ.